Ανακαινίζω την κουζίνα μου part 3 και με τη βοήθειά σας έχουμε επιλέξει όλα τα υλικά. Οπότε σήμερα θα για να δούμε το 3D σχέδιο. Εύη, την interior designer του Dash Kitchen. Είμαι και σήμερα εδώ λοιπόν με την Εύη. Εύη, σήμερα θα δούμε το σχέδιο, ναι. Σήμερα θα δούμε το σχέδιο. Ότι δεν σου αρέσει θα το αλλάξουμε. Να Μάλιστα. συζητήσουμε λίγο τα λειτουργικά της κουζίνας σου. Εύη, έτσι είναι η δική μου τούτη. Πάρα πολύ ωραίο το 3D σχέδιο, αλλά όχι με τα χρώματα. Θα το αλλάξουμε. Οπότε τούτο δαμε το σχέδιο, τούτη είναι η κουζίνα μου. Πότε να γίνει σπίτι μου και σπασμένα ούλα, Εύη. Pull out για τα λαδία μπαχαρικά. 2 σιρτάρια και πάνω έχουμε ένα σιρτάρι με γυαλί που θα έχει LED φωτισμό μέσα. Pull out δίπλα. Και το γωνιακό μηχανισμό, το ηλεκτρικό των ντουλάπιν πάνω, τη βιτρίνα για να καλάσουν τα ποτήρια. Και ένα ντουλαπάκι τη κουζίνα κρεμαστό με τον ντουλάπιν του απορροφητήρα. Διπλό βαγονέτο στην νησίδα σου. 2 σιρτάρια και ένα βαθύ και η θέση σου στα στούλ. Εν έχω 3 φίλους, να βάλω 2 εγώ. Θέλω το πράγμα να απλά κάνουμε έτσι. Copy paste. Oh my god. Μόλις ήρθα σπίτι και κάθομαι και βλέπω το 3D σχέδιο της κουζίνας. Γιατί έστειλε μου το η Εύη. Σας δείχνω κάμπος είναι αυτή τη στιγμή η κουζίνα μου. Δεν χρειάζεται. Πλάνη υπομονώ να γίνει έτσι. Οπότε τα επόμενα βήματα είναι βάψιμο και τοποθέτηση της κουζίνας. Και τελειώσαμε. Ανυπομονώ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια αν σας άρεσε το πώς θα είναι η κουζίνα μου. Και ανυπομονώ για τα επόμενα βίντεο γιατί σημαίνει τελειώσαμε. Oh my god.